Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Αυτά ήταν τα τελευταία λόγια του Πάπα Φραγκίσκου πριν αφήσει την τελευταία του πνοή σε ηλικία 88 ετών. Στην κυριακάτικη λειτουργία του Πάσχα, με πολύ αδύναμη φωνή και πάνω σε ένα πυρικό αμαξίδιο λόγω της βαριάς πνευμονίας που τον ταλαιπωρούσε τους τελευταίους μήνες, χαιρέτησε για μια τελευταία φορά τους πιστούς στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου. Αργότερα το παπικό αμάξι τον μετέφερε στην πλατεία και χαιρέτησε από κοντά το πλήθος, μεγάλους και μικρούς. Ευχήθηκε υγεία και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Maestro delle cerimonie, di leggere il messaggio. Sono vicino alle sofferenze dei cristiani in Palestina e in Israele, così come a tutto il popolo israeliano e a tutto il popolo palestinese. Cristo risorto effonda il dono pasquale della pace sulla martoriata Ucraina e incoraggi tutti gli attori coinvolti a proseguire gli svolti volti a raggiungere una pace giusta e duratura. Το ημερολόγιο γράφει 21 Μαρτίου. Είναι Δευτέρα του Πάσχα και το Βατικανό ανακοινώνει πως ο Πάπας Φραγκίσκος πέθανε. Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre. La sua vita tutta intera è stata dedicata al servizio del Signore e della sua Chiesa. Ci ha insegnato a vivere i valori del Vangelo con fedeltà, coraggio e amore universale, in modo particolare a favore dei più poveri ed emarginati. Con immensa gratitudine per il suo esempio di vero discepolo del Signore Gesù, raccomandiamo l'anima del Papa Francesco all'infinito amore misericordioso di Dio uno e trino. Στην πλατεία του Αγίου Πέτρου στη Ρώμη, οι πιστοί βυθίζονται στο πένθος και σειραίουν κατά χιλιάδες να προσευχηθούν στη μνήμη του. Οι καμπάνες χτυπούν πένθυμα στην Ιερουσαλήμ. Στην Παναγία των Παρισίων χτύπησαν 88 φορές τη μνήμη του Ποντίφικα. Ως πιστό φίλο του Οικουμενικού Πατριαρχείου και της Ορθοδοξίας χαρακτήρισε τον Πάπα Φραγκίσκο στο μήνυμά του ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος. Όλα αυτά τα 12 χρόνια της παποσύνης του στάθηκε πιστός φίλος, συνοδοιπόρος και συμπαραστάτης του Οικουμενικού Πατριαρχείου, γνήσιος φίλος της Ορθοδοξίας, γνήσιος φίλος των ελαχίστων αδελφών του Κυρίου, για τους οποίους πολλές φορές ομίλησε, ενήργησε, ένιψε τους πόδαστον, άφησε ένα παράδειγμα γνησίας, ταπεινώσεως και αδελφικής αγάπης. Με μια συγκινητική ανάρτηση, η Τζόρτζια Μελόνι αποχαιρέτησε τον Πάπα Φραγκίσκο. Ζήτησε από τον κόσμο για ακόμα μία φορά το θάρρος να αλλάξει πορεία, να ακολουθήσει έναν δρόμο που δεν καταστρέφει αλλά καλλιεργεί, επιδιορθώνει, προστατεύει. Η διδασκαλία του και η παρακαταθήκη του δεν θα χαθούν. Ηγέτες από όλο τον κόσμο εκφράζουν τα συλληπιτήριά τους. Οι πιστοί της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας θρηνούν την απώλεια του θρησκευτικού ηγέτη τους και οι απανταχού χριστιανοί συμμετέχουν στο πένθος τους. Αυτές τις ώρες η σκέψη μας στρέφεται στο ανά τον κόσμο πίμνιο του Βατικανού. Ιδιαίτερα μάλιστα στην ελληνική κοινότητα των Καθολικών, προς την οποία εκφράζω τα πιο ειλικρινή μου συλληπιτήρια. Από τον Μπουένος Άιρες μέχρι τη Ρώμη, ο Πάπας Φραγκίσκος ήθελε η Εκκλησία να φέρει χαρά και ελπίδα στους φτωχότερους των φτωχών. Η σύζυγός μου και εγώ στέλνουμε τις σκέψεις μας σε όλους τους καθολικούς και στον κόσμο που πενθεί.